Γεια σας αγάπες μου, τι μου κάνετε, πώς μου είστε, ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά. Εγώ είμαι πολύ καλύτερα, σε πολύ καλύτερη διάθεση από τις προηγούμενες μέρες. Όπως βλέπετε έχω βγάλει και την ανάρτηση ώμου. Το χέρι μου είναι αρκετά καλύτερα, με ενοχλεί ακόμη σε κάποιες κινήσεις, αλλά λογικά από εβδομάδα θα ξεκινήσω φυσιοθεραπείες, οπότε πιστεύω ότι θα συνέλθει γρήγορα. Είναι Τρίτη, είναι απογευματάκι Τρίτης, ο μήνας έχει 10 και είναι η τελευταία μέρα που κάθομαι στο σπίτι σήμερα. Από αύριο ξεκινάω δουλειά, τελείωσε και η αναρωτική μου, οπότε επιστρέφω στη δουλειά και σκέφτηκα να ανοίξω ένα βλογκάκι χαλαρό, έτσι λίγο να τα πούμε, να πούμε λίγο τα νέα μας. Μόλις γυρίσανε και τα μικράκια μου από προπόνηση και τους έχω βάλει να φάνε. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχω κάτι συγκεκριμένο να σας πω ή να σας δείξω. Ήθελα να ανοίξω νωρίτερα το vlog, αλλά έμπλεξα με κάτι ξεκαθαρίσματα τέλος πάντων εδώ πέρα στο σπίτι και άργησα να το ανοίξω. Είναι ήδη απόγευμα, αλλά είμαι σίγουρη ότι όλο και κάτι θα βρω να σας δείξω και να πούμε. Αρχικά ήθελα για ακόμη μια φορά να σας ευχαριστήσω όλους για όλη αυτή την υποστήριξη που μου έχετε δείξει το τελευταίο διάστημα, για όλες αυτές τις όμορφες ευχές που μου έχετε γράψει στα σχόλια, για τα μηνύματα που μου έχετε στείλει στο Instagram, γενικά για όλη αυτή την υποστήριξη. Σας ευχαριστώ όλους πραγματικά μέσα από την καρδιά μου, γιατί ουσιαστικά είμαι ένας άνθρωπος που δεν γνωρίζετε προσωπικά και μου έχετε δείξει τόση αγάπη και σας ευχαριστώ όλους μέσα από την καρδιά μου, τον καθένα ξεχωριστά. Έχω απαντήσει νομίζω σε όλα τα σχόλια, έχω απαντήσει σε όλα τα μηνύματα και πραγματικά εκτιμώ και σέβομαι πάρα πολύ όλο το κοινό που έχω καταφέρει να έχω στο κανάλι και μου αρέσει πάρα πολύ όλο αυτό το όμορφο παρεάκι που έχουμε φτιάξει, γιατί να ξέρετε ότι παρότι δεν σας γνωρίζω προσωπικά και εγώ σας νιώθω πολύ κοντά μου, ειδικά με πολύ συγκεκριμένα άτομα που με παρακολουθούν από την αρχή, που προφανώς και έχω άλλη οικειότητα και άλλη σχέση, γιατί έχουν δει όλη την εξέλιξή μου από την αρχή μου μέχρι και σήμερα και με έχουν στηρίξει τόσα χρόνια σε όλο αυτό το ταξίδι και τους ευχαριστώ λίγο παραπάνω αυτούς. Παρ' όλα αυτά σας αγαπάω πάρα πολύ και δεν ξέρω, απλά νιώθω την ανάγκη να το πω. Λοιπόν, θα σας κλείσω προς το παρόν να πάω να δω τι κάνουν τα ζουζούνια μου και να βάλω φαγητό στο γατούλι, γιατί είδα πριν ότι δεν έχει φαγητό και πρέπει να πάω να του βάλω, και σας ξανανοίγω σε λιγάκι. Εδώ είμαι πάλι, δεν άντεξα να μην ξανανοίξω κάμερα και κάτσα να ανοίξω και κανένα φως, γιατί έχει αρχίσει και σκοτεινιάζει εδώ μέσα. Και τι ήθελα να σου πω. Έχω ετοιμάσει εντωμεταξύ και ένα βιντεάκι με empties, το οποίο λογικά θα έχει ανέβει πριν από αυτό το vlog, λογικά θα το έχετε ήδη δει. Και τέλος πάντων είχα μπει λίγο στο κανάλι να δω κάποια πράγματα και καθόμουν και χάζευα το προηγούμενο βίντεο που είχε ανέβει, που σας λέω ρε παιδί μου για το χέρι μου, για το πέσιμο και όλα αυτά. Και κάπου εκεί ανακάλυψα ότι έχω στο συγκεκριμένο βίντεο 4 dislike, το οποίο δεν έχω ποτέ κανένα πρόβλημα με τα dislike. Προφανώς ο καθένας μπορεί να πατήσει ό,τι θέλει, μπορεί να σχολιάσει ό,τι θέλει, ποτέ δεν είχα θέμα με αυτά, αλλά μου έκανε πραγματικά τόση εντύπωση για το συγκεκριμένο βίντεο, γιατί είναι ένα βίντεο που σας λέω ότι έχασα τον μπαμπά μου. Είναι ένα βίντεο που σας λέω ότι μας κόψαν το ρεύμα και ένα βίντεο που σας λέω ότι έπεσα και έχω χτυπήσει άσχημα το χέρι μου. Δηλαδή πραγματικά πρέπει να έχεις πρόβλημα για να πατήσεις dislike σε ένα τέτοιο βίντεο. Δηλαδή ακόμα και να με μισείς και να μην με συμπαθείς και να μην με γουστάρεις και δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο, απλά προσπέρνα το. Δηλαδή είναι σαν να μου ρίχνεις τη μαχαιριά πίσω από την πλάτη. Απλά μου έκανε εντύπωση και δεν ξέρω, ήθελα να το αναφέρω γιατί πραγματικά απορώ με αυτούς τους ανθρώπους. Και το γιατί το κάνουν αυτό το πράγμα, δηλαδή προσπέρασέ με, τουλάχιστον στο συγκεκριμένο βίντεο που βλέπεις ότι δεν είμαι καλά και απλά λέω τον πόνο μου στους φίλους μου. Δεν με γουστάρεις, αποχώρησε σιωπηλά, δηλαδή πραγματικά αυτό το μίσος και αυτή την αντιπάθεια και την έχθρα δεν μπορώ να την καταλάβω, τουλάχιστον στο συγκεκριμένο βίντεο. Τέλος πάντων, βλακίες, θα μου πεις τώρα με τι κάθεσαι και εσύ και ασχολείσαι, απλά έτυχε να μπω στα στατιστικά και να δω τα 4 dislike και απλά μου έκανε μεγάλη εντύπωση. Αυτά.
Πάω τώρα να ταΐσω το γάτο που σας είπα, γιατί ακόμα δεν του έχω βάλει φαγητό και σας ξανανοίγω σε λιγάκι. Εδώ είμαι φίλοι. Και αυτό εδώ είναι το κουτί που έχω με τα φάρμακα, είναι αρκετά μεγάλο, μην το βλέπεις έτσι, και σκέφτηκα πως είναι ευκαιρία να το ξεκαθαρίσω, γιατί όπως βλέπεις γίνεται ένας χαμόλης εδώ μέσα και τα μισά είμαι σίγουρη ότι έχουν λήξει. Οπότε για πάμε να κάνουμε και αυτό το ξεκαθάρισμα. Λοιπόν, όλα αυτά εδώ τα μπουκαλάκια είναι αντισηπτικά, τα οποία έχουν μείνει από την εποχή του COVID, τα οποία από ό,τι δεν έχουν και αυτά ημερομηνία λήξης και πρέπει να έχουν λήξει σχεδόν όλα, οπότε θα φύγουν και αυτά όλα, να ξεκαθαρίσουμε, να τελειώνουμε. Λοιπόν, νομίζω πως τελείωσα. Πίσω μου γίνεται αυτός ο πανικούλης και κάτσε να σου δείξω τι έχω κάνει. Λοιπόν, το κουτάκι τακτοποιήθηκε, φαντάσου πόσος χώρος άδειασε. Είναι όλα τακτοποιημένα για να βλέπω τι έχω και τι δεν έχω, και αυτά εδώ είναι όλα αυτά που είχαν λήξει και θα μπουν εκεί τώρα να πάνε στα σκουπίδια. Φαντάσου πόσο καιρό είχα να κάνω ξεκαθάρισμα στα φάρμακα, που συνήθως κάνω κάθε 6 μήνες, αλλά τώρα η αλήθεια είναι ότι τα είχα αφήσει λίγο παραπάνω και έχουν λήξει αρκετά. Των παιδιών τα έχω σε άλλο κουτί, το οποίο το έχω πάντα τακτοποιημένο, γιατί των παιδιών θέλω να ξέρω πάντα τι έχω και τι δεν έχω, οπότε το ξεκαθαρίζω πολύ πιο συχνά. Οπότε πάει και αυτή η δουλειά, έγινε και αυτό το ξεκαθάρισμα και πάμε να δούμε τι άλλο θα κάνω σήμερα. Ποιον σας έχω εδώ. Κάτσε, γιατί δεν θέλει να κάθεται καθόλου αγκαλιά για κάποιο λόγο. Έλα βρε να σε δούνε τα κορίτσια πόσο μεγάλωσες. Κοίτα μούτρα. Όχι μωρέ, όχι, δεν θέλω να σε ταλαιπωρώ. Έλα να σε δείξω έτσι. Τσούμπερ, πες γεια. Δεν θυμάμαι αν σας έχω πει για το γατί. Σας είπα ότι το γατί το βγάλαμε Τσούμπερ. Τώρα μην με ρωτήσεις πώς και τι και γιατί. Ο Τσούμπερ είναι ένας παίκτης της ΑΕΚ. Παρ' όλα αυτά, για κάποιο λόγο έμεινε από τις πρώτες μέρες που τον φώναζε ο Αλέξανδρος Τσούμπερ. Μας έμεινε το Τσούμπερ, εγώ τον φωνάζω Τσούμπι και εν τέλει το έχει μάθει, οπότε έμεινε αυτό το όνομα. Μια μικρή παρένθεση, ήθελα να σου δείξω πόσο μεγάλωσε. Αυτά. Λοιπόν φίλοι, εδώ είμαι και πάλι εγώ, είναι η επόμενη μέρα και μόλις έχω ετοιμαστεί για τη δουλειά. Είναι η ώρα να πάω στη δουλειά μου, μόλις έχω κάνει μπάνιο, έχω κάνει το make-up και πάω να φτιάξω λίγο μαλλί, γιατί το έχω στεγνώσει και είναι ένα χάλι μαύρο. Και λέω να κλείσω κάπου εδώ αυτό το vlog για να κάτσω να το φτιάξω, μήπως ανέβει αύριο Πέμπτη. Και εμείς θα τα πούμε, πότε θα τα πούμε πολύ σύντομα, γιατί έχω και άλλο vlog που θέλω να ανοίξω. Ελπίζω να σου άρεσε. Εάν σου άρεσε, κάνε ένα like στο βίντεο, κάνε μια εγγραφούλα στο κανάλι και άσε μου από κάτω ένα σχόλιο. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο και μέχρι τότε θέλω να προσέχεις τον εαυτό σου, να τον αγαπάς, να τον φροντίζεις και να χαμογελάς. Φιλιά πολλά, σας αγαπώ. Μουά.